ήρθε και στον οποίο υπάγεται και ο ΠΕΠ για την κατάργηση και τη συγχώνευση υπηρεσιών, οργανισμών και φορέων του δημοσίου τομέα είναι ένας νόμος απαραίτητος, διότι έτσι μαζεύεται οικονομικά το δημόσιο. Επιτρέψτε μου να πω ότι κατά τη διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας στο Υπουργείο Πολιτισμού δεν είδαμε τα καλύτερα. Και οι ερωτήσεις που κάναμε εμείς τότε στην κυβέρνησή σας, και εσείς έπρεπε επίσης να κάνετε ερωτήσεις στην κυβέρνησή σας και πιέσεις στην κυβέρνησή σας, διότι υπάρχει μια γενεολογία και μια ιστορία του Υπουργείου Πολιτισμού η οποία είναι πολύ περίεργη και ενδεικτική. Σας υπενθυμίζω, κύριε Δαβάκη, ότι Υπουργός Πολιτισμού υπήρξε ο κύριος Καραμανλής, Πρωθυπουργός της χώρας, και αμφιβάλλω αν το ήξερε και ο ίδιος, με την έννοια ότι υπήρχε τύπης Υπουργός Πολιτισμού. Ο κύριος Στατούλης διαγράφει από τη Νέα Δημοκρατία. Ο επόμενος υπουργός, ο κύριος Βουλγαράκης, απαξιώθηκε τελείως, διαγράφει, δεν ήταν υποψήφιος καν κτλ. Εξεδιώχθη. Είναι γνωστά αυτά. Ο κύριος Λιάπης, ο οποίος πάλι ήρθε μετά, και αυτός ούτε καν υποψήφιος δεν υπήρξε. Για να μην μιλήσουμε για τον κύριο Ζαρχόπουλο, τον Γενικό Γραμματέα. Αντιλαμβάνεται ότι ο πολιτισμός από τη μεριά χειρισμού της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας ήταν ό,τι το πιο αρνητικό υπήρξε. Παράδειγμα προς αποφυγή. Επομένως, καλώς κάνετε και ενδιαφέρεστε και για τον ΟΠΕΠ και για τον ελληνικό πολιτισμό και για τους εργαζόμενους, χωρίς καμία αμφιβολία, αλλά οδηγηθήκαμε εδώ που οδηγηθήκαμε και κάποιοι φταίνε, κύριε Δαβάκη. Αυτά. Δεν θέλω να πω παραπάνω. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Χιτήρη. Δεν έχετε το λόγο. Δεν έχετε το λόγο, δεν χρειάζεται. Μη συνεχίζετε διάλογος εκτός πρακτικών. Θα παρακαλούσα να προταχθεί για λόγους που συντέχουν στο πρόσωπο του κυρίου Δημητρίου Παπαδημούλη.